Παπαδάκη. Μανουήλ Παπαδάκη. Μανουήλ Παπαδάκη. Μανώλη Παπαδάκη. Ναι, Μανώλη Παπαδάκη από το... Μανωλίο Παπαδάκη. Όχι Μανωλίο, μου αρέσει. Μάνο, Και στην κόρη σου. Και Ελένη. Το Μανώλη Παπαδάκη και Ελένη στην Κρήτη. Από το Κουταλάνα Καλαμάτας. Και στον εγγονό μου Ιωάννη. Και στον εγγονό. Το τραγούδι αυτό είναι χαρισμένο στο Μανώλη του Παπαδάκη, στη γυναίκα του Ελένη και στο γιο του τον Ιωάννη, από τους γονείς της Ελένης, από το Κουταλά Καλαμάτας. Άκουσες αρετούσα μου τα θλιβερά ματάτα, ο κύρις σου με εξόρισε στη ξενικιά στη στράτα. 4 μέρες μοναχά μου δώσε ένα αναμένο κι από εκεί να ξενιτευτώ, πολύ μακριά να μείνω. Και πως να σ' αποχωριστώ και πως θα σε μακρύνω και πως θα ζήσω δίχως σου το χωρισμό εκείνο. Κάτεχω το κι ο κύρις σου γρήγορα με παντρεύει, γρήγορπουλά φετόπουλο σαν είσαι εσύ γυρεύει. Και δεν μπορείς να αντισταθείς σαν θέλουν οι γονείς σου, νικούν την γνώμη σου κι αλλάζει η όρεξή σου. Ήλιε μου πες μου που διπνά, που στρώνει και κοιμάται, που μεροξημερώνεται και εμένα δεν θυμάται. Άραγεστε μου φετρικά, δε λάχταρα η καρδιά της, που το κορμί θυσίαζαν κάποτε στο όνομά της. Οι όρκοι της αγάπης της σκορπίχαν και χαθήκαν, κι απ' τα κρυφό μιλούσαμε, εξελισμονηθήκαν. Λησμονήσε παντοτινά και διώξε